αφού είπαμε αρκετούς σκοπούς, αυτά τα λεγόμενα επιτραπέζια, δηλαδή τους καθιστικούς σκοπούς, τα ουτράγα που λένε στο Δυτικό Πόντο, τα περισσότερα εκ των οποίων είναι αργά τίκια, από πάνγιγα σκοπή, έτσι, να προχωρήσουμε και σε κάνα διπάτ, τα ομάλια αυτά, τα τραπεζουδίκα. Και αυτό διπάτ το οποίο, όπως είπες, ομάλι τραπεζουδίκο. Έτσι. Ωραία. Ναι. Γιατί εμένα η γιαγιά μου, επειδή αυτό το σκοπό που θα παίξουμε είναι ο σκοπός της οικογένειας της γιαγιάς μου, δηλαδή του προπάπου μου σκοπός. Ναι. Το ήταν και το χορεύανε, το ομάλι, αυτό που λέγανε ομάλι το λέγανε, δεν το λέγανε διπάτ, αυτό το διπάτ δηλαδή. Και το χορεύανε, δηλαδή όταν έλεγαν παίξουν ένα ομάλι, λέγανε αυτόν τον σκοπό. Πολύ ωραία. Για να δούμε ποιος σκοπός είναι. Ο μουσικός δρόμος είναι στο θύμιγμα πάνω της τραπεζούντας, έτσι.
7 ζευγάρια για το τεκ. Ναι. Δεν είναι εκεί πάνω? Εκεί πάνω είναι. Ωραία. Βέβαια, αυτό μετά να πούμε ότι το έπαιξε και το έπαιξε όχι μόνο καλά, το Βεργούλης ο Κουγιουντζίδης Και το τραγούδισε καλά και το έπαιξε καλά. Εκεί που όταν έλεγαν ο Μαλ, έλεγαν η γιαγιά μου για αυτόν τον σκοπό, μαζί με τον Μονόγιαννη. Αυτά τα δύο ήταν όταν χόρευαν το διπάτ που λένε σήμερα, ας πούμε. Ο Μαλ Είναι η οικογενειακή σας εθνική σκοπή. Εθνική σκοπή, ακριβώς. Ναι, γι' αυτό είναι. Σε πιάσαμε. Ακριβώς. Γιώργο, το σφιγμό σου. Και νομίζω όμως ότι και σε ένα χορευτή, επειδή είσαι και χορευτής, ότι αν χορέψεις αυτό το. Και μονά το χορεύανε το Μαλ, δεν το χορεύανε με το διπλό του πάτημα, με το μονό το πάτημα. Το έχεις αυτό? Ναι. Θα δεις ότι είναι κουστούμι για αυτό το χορό, αυτή η σκοπή.